Γεια σας, είμαι η Βέη Μαρία και ακούτε τις ιστορίες θεραπείας του Αξίζω. Το σημερινό μας επεισόδιο έχει θέμα μύθοι και αλήθειες γύρω από τη διαδικασία της ψυχοθεραπείας. Σε μια εποχή που μάλλον με την ευκολία που έχουμε οι περισσότεροι από εμάς να βρεθούμε μπροστά σε ένα μικρόφωνο όπως εγώ λόγου χάρη και να λέμε τις απόψεις μας, σίγουρα όλη η πληροφορία αφιλτράριστη και χωρίς να ελέγχουμε πάντα την πηγή από την οποία προέρχεται, έχει οδηγήσει σε ένα trend που ακούμε σε διάφορα άρθρα, σε διάφορα βίντεο, σε διάφορα podcast. Ακούω ειδικούς εντός και εκτός παρένθεσης να λένε 5 τρόποι να λύσετε τα προβλήματά σας. 5 τρόποι να βρείτε έναν σύντροφο. Προφανώς αυτό είναι αρκετά μακριά από τη διαδικασία της ψυχοθεραπείας. Αυτό είναι το ένα άκρο και το άλλο άκρο είναι το ταμπού γύρω από τη ψυχοθεραπεία που για αρκετά χρόνια ακόμα και οι άνθρωποι που επέλεγαν να γνωρίσουν τον εαυτό τους μέσα από αυτόν τον τρόπο το κρατούσαν μυστικό. Μυστικό ακόμα και από τους καλύτερους τους φίλους, από τα αδέρφια τους, από την οικογένεια, για να μην στιγματιστούν. Σίγουρα ούτε το ένα άκρο ούτε το άλλο άκρο είναι λειτουργικό, όπως σε γενικότερα σε όλα τα θέματα τα άκρα έτσι κι αλλιώς δεν είναι ποτέ λειτουργικά. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν σε αυτό το επεισόδιο να καταλάβουμε αρχικά τι είναι η ψυχοθεραπεία, ποιοι μύθοι έχουν χτιστεί γύρω από αυτήν και τελικά για ποιους λόγους χρειάζεται, είναι μια καλή επιλογή το να ξεκινήσει κάποιος να κάνει ψυχοθεραπεία. Αρχικά να μιλάμε με κοινή γλώσσα, άρα να δώσουμε έναν ορισμό στο τι είναι τελικά η ψυχοθεραπεία. Σύμφωνα με τη δική μου αντίληψη, σύμφωνα με τις δικές μου γνώσεις και τη δική μου εμπειρία, η ψυχοθεραπεία είναι η επιστήμη της συνάντησης με τον εαυτό μας μέσα από τον άλλον. Ουσιαστικά είναι ένας διάλογος ο οποίος αρχικά αποδομεί και στη συνέχεια επαναδομεί την εσωτερική μας πραγματικότητα. Και όχι μόνο με στόχο να ανακουφίσει από τον ψυχικό πόνο που μπορεί να αισθάνομαι, αλλά για να οδηγήσει στην αυθεντικότερη ύπαρξη. Με απλά λόγια, όχι μόνο για τις ψυχικές διαταραχές, για τον ψυχικό πόνο που μπορεί να βιώνω λόγω μιας κατάστασης ή μιας ασθένειας, αλλά ακόμα στο να με οδηγήσει σε μια αυθεντικότερη ζωή, δηλαδή να γνωρίσω περισσότερο τον εαυτό μου, να τον ακούσω, να ακούσω τις ανάγκες του, για να δω τελικά τι είναι αυτό το οποίο χρειάζομαι. Θα σας διαβάσω ένα διάλογο υποθετικό ή και όχι πολύ υποθετικό, ο οποίος συμπεριλαμβάνει με έναν έξυπνο τρόπο όλους τους μύθους που όλοι γνωρίζουμε γύρω από την ψυχοθεραπεία. Επέλεξα καθόλου τυχαία ο διάλογος αυτός να είναι ανάμεσα σε μία κόρη και μία μητέρα. Σας διαβάζω λοιπόν. Μαμά, ξεκίνησα ψυχοθεραπεία. Ψυχοθεραπεία, καλά είσαι παιδάκι μου. Δεν είσαι τρελή, τι τα θες αυτά. Ίσα-ίσα μαμά, πάω επειδή δεν θέλω να τρελαθώ. Καλά, και δεν μπορείς να τα πεις αυτά σε μια φίλη σου. Μαμά, οι φίλοι είναι για να σε ακούν, είναι πολύτιμοι. Ο θεραπευτής όμως είναι για να σε βοηθάει να ακούσεις εσύ τον εαυτό σου. Μάλιστα. Και θα πηγαίνεις κάθε εβδομάδα τώρα, και για πόσο δηλαδή αυτό θα κρατήσει? Όσο χρειαστεί. Δεν είναι delivery, μαμά, είναι ταξίδι. Και τι σου λέει δηλαδή αυτός ο ψυχοθεραπευτής, σου δίνει τις λύσεις? Όχι βέβαια, με βοηθάει να βρω τις δικές μου. Δεν είναι GPS ο άνθρωπος, συνοδοιπόρος στην πορεία μου είναι. Μάλιστα. Εγώ στη ζωή μου όλα τα πέρασα μόνη μου. Δεν είχα αυτές τις πολυτέλειες. Ναι, Μανούλα, το ξέρω και σε ευχαριστώ. Εγώ όμως τώρα, αφού μπορώ, θα το κάνω με ένα διαφορετικό τρόπο. Και μην νομίζεις, αυτός είναι και ο τρόπος να τιμήσω και σένα. Δηλαδή τι, αν δεν πας αυτόν, δεν μπορείς να είσαι καλά? Όχι, αλλά είναι σαν να πονάς και να αρνείσαι να πας στο γιατρό. Πονάει το πόδι μου και θα ερχόσουν να μου πεις να μην πάω στον ορθοπαιδικό. Μόνο και μόνο για να δείξω ότι είμαι δυνατή και αντέχω. Δεν χρειάζεται να πονάμε σιωπηλά, μαμά, για να είμαστε δυνατοί. Αυτό πια το έμαθα. Ξέρεις, ίσως και εγώ να το είχα κάποτε ανάγκη, αλλά τότε αυτά δεν υπήρχαν και αν υπήρχαν ήταν για λίγους. Τώρα υπάρχουν, μάνα, και για μένα και αν το θέλεις και για σένα. Αν θέλεις δηλαδή, μπορείς και εσύ να ξεκινήσεις αυτή τη διαδικασία. Τι ακούτε μέσα σε αυτό το διάλογο? Ακούτε προφανώς μια γενιά λίγο παλαιότερη και μια γενιά σύγχρονη. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι σύγχρονες γενιές δεν υποστηρίζουν τους μύθους γύρω από την ψυχοθεραπεία, ούτε ότι οι παλιές γενιές έχουν κλειστά αυτιά σε όλο αυτό. Ποιοι είναι οι πιο γνωστοί μύθοι για την ψυχοθεραπεία? Ότι δεν πάω στον ψυχοθεραπευτή, δεν είμαι τρελός. Ψυχοθεραπεία όμως δεν σημαίνει τρέλα, σημαίνει φροντίδα. Έχω φίλους, τι τα θες τώρα όλα αυτά τα περίεργα? Θα μιλήσω στους φίλους μου. Οι φίλοι σε ακούν, είναι πολύτιμοι. Αλλά ο θεραπευτής σε κατανοεί και κυρίως βοηθάει εσένα να σε κατανοήσεις. Η θεραπεία έχει διάρκεια, θα κρατήσει πολύ, θα χαλάσω πολλά λεφτά. Η θεραπεία ναι, έχει διάρκεια, ανάλογα βέβαια με το λόγο για τον οποίο ξεκινάς και με τη μέθοδο ψυχοθεραπείας που θα ακολουθήσεις. Αλλά όλα τα σημαντικά ταξίδια έχουν διάρκεια.
Θα πάω να μου δώσει έτοιμες λύσεις. Δηλαδή, χαζός είμαι εγώ, δεν μπορώ να σκεφτώ. Ο θεραπευτής δεν σε καθοδηγεί. Δεν δίνει έτοιμες λύσεις, γιατί η δουλειά του δεν είναι να οδηγεί αυτός για σένα, αλλά να σου μάθει εσένα να οδηγείς μόνος. Δεν είμαι αδύναμη, μια χαρά μπορώ να τα καταφέρω και μόνη μου. Μάλιστα. Δεν απέτυχες επειδή ζητάς βοήθεια, ίσα ίσα ζητώντας βοήθεια ξεκινάς να κερδίζεις ήδη από αυτό το σημείο. Ναι, και θα καθόμαστε τώρα εκεί μπλα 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 και μου λες ότι θα λυθούν τα προβλήματά μου. Δεν λέμε αυτό, αλλά οι λέξεις όταν βρίσκουν τα κατάλληλα αυτιά πολύ συχνά θεραπεύουν. Μας κάνουν να νιώθουμε καλύτεροι. Η ψυχοθεραπεία είναι επιλογή γιατί πολλές φορές το να σιωπάς δεν λύνει τα προβλήματα. Επίσης, αυτό το θέμα και η αιμονή που έχουμε με τη δύναμη. Δύναμη δεν είναι να τα αντέχεις όλα. Αυτό είναι μια πολύ παλιά πεποίθηση που ναι, την έχουμε οι περισσότεροι από εμάς, αλλά είναι παλιά πεποίθηση, δυσλειτουργική. Δύναμη είναι να ξέρεις πότε να μιλήσεις, να μπορείς να αναγνωρίσεις τα συναισθήματά σου και να μπορείς να τα εκφράζεις. Θα πας στο ψυχοθεραπευτή και θα γίνεις κάποιος άλλος, δεν θα μας μιλάς πια. Άλλος ένας μύθος. Δεν αλλάζεις επειδή σου το λέει κάποιος, ούτε ένας ψυχοθεραπευτής. Αλλάζεις επειδή αρχίζεις να νιώθεις την ανάγκη να αλλάξεις. Και όσον αφορά αυτό το κομμάτι με τα χρήματα και τις πολυτέλειες και όλο αυτό το κομμάτι. Επιτέλους, η ψυχοθεραπεία δεν είναι πολυτέλεια, είναι επένδυση στον εαυτό μου. Αν δεν δώσω φως, να δω τι μου συμβαίνει, να δω ποια είμαι, γιατί είμαι αυτή που είμαι, γιατί συμπεριφέρομαι με αυτόν τον τρόπο, τι γίνεται τέλος πάντων μέσα μου, δεν θα μπορέσω να αλλάξω τίποτα από όλα αυτά τα οποία με ενοχλούν, τα οποία με πειράζουν. Η ψυχοθεραπεία δεν είναι προκάτ λύσεις. Η ψυχοθεραπεία είναι διαδικασία. Σαν διαδικασία λοιπόν θέλει χρόνο. Τι κάνει ο ψυχοθεραπευτής διαφορετικό από τους φίλους μας? Δεν κρίνει. Και γιατί δεν κρίνει? Οι ψυχοθεραπευτές είμαστε σωτήρες, είμαστε θεϊκές υπάρξεις? Όχι βέβαια, αλλά έχουμε εκπαιδευτεί, είμαστε επιστήμονες και έχουμε τα εργαλεία για να μην κρίνουμε. Στην ουσία, αυτό που χρειάζεται να κάνουν οι ψυχοθεραπευτές και θέλω να πιστεύω ότι περισσότεροι εξημών αυτό κάνουμε, είναι να δημιουργούν ένα ασφαλές περιβάλλον μέσα στο οποίο νιώθεις ότι είσαι ο εαυτός σου και μπορείς να εκφραστείς χωρίς να νιώθεις ότι κάποιος θα σε κρίνει, ότι κάποιος θα σου πει ότι κάνεις λάθος, ότι δεν είναι έτσι όπως τα λες. Και επίσης ένας άνθρωπος που έχει απόσταση. Οι φίλοι μας δεν έχουν απόσταση, έχουν γνώμη, έχουν άποψη. Γιατί έχουν και συναίσθημα. Μας αγαπούν και νοιάζονται. Με τον τρόπο που ο καθένας ξέρει να αγαπά και να νοιάζεται. Δεν είναι κακό να συζητάω τα θέματα με τους φίλους μου. Ίσα ίσα είναι σωτήριο. Αλλά δεν έχει καμία σχέση με αυτό που εμείς ονομάζουμε θεραπεία. Είναι μια άλλη διαδικασία. Ένας άλλος τρόπος. Και θα μου πεις τώρα πώς θα καταλάβω εγώ ότι χρειάζεται να μπω σε αυτή τη διαδικασία της ψυχοθεραπείας. Ότι τέλος πάντων, ρε παιδάκι μου, κάνει και για μένα. Θα σας πω τους πιο βασικούς λόγους, τα πιο δυνατά καμπανάκια, ας πούμε, που όταν χτυπήσουν, σίγουρα χρειάζεστε να βρίσκεστε στην καρέκλα, στον καναπέ, ενός ψυχοθεραπευτή. Το πρώτο και βασικό, όταν είστε διαρκώς σε mode άγχους, όταν είναι συνέχεια αναμένω το on. Τι σημαίνει αυτό? Σκέφτομαι 99 πράγματα ταυτόχρονα και κανένα δεν είναι χαλαρωτικό. Όλο καταστροφολογώ, όλα θα πάνε χάλια, σε όλα δεν είμαι καλή. Όταν λοιπόν οι σκέψεις μου κατακλείζονται από αυτόν τον τρόπο, τότε ναι, χρειάζομαι ψυχοθεραπεία. Άλλος λόγος. Όταν έχω αντιληφθεί ότι δεν είμαι μόνη μου, ότι έχω μια σιωπηλή συγκάτοικο και αυτή δεν είναι άλλη από την κατάθλιψη. Πότε γίνεται αυτό? Όταν όλα φαίνονται γκρι, ακόμα και όταν έξω έχει ήλιο. Όταν δεν κοιμάμαι καλά, όταν ξυπνάω πολλές φορές το βράδυ, όταν πονάει παντού το σώμα μου, όταν δεν έχω διάθεση να απολαύσω πράγματα που παλαιότερα απολάμβανα. Όλες αυτές τις στιγμές που μαυρίζω, ενώ δεν υπάρχει προφανής λόγος, η κατάθλιψη είναι εκεί δίπλα και μου λέει: «Μείνε εδώ μαζί μου, θα σου κάνω εγώ παρέα, δεν χρειάζεσαι θεραπεία». Οι σχέσεις μας είναι ένας λόγος για ψυχοθεραπεία. Ποιες σχέσεις? Οι σχέσεις δράμα τύπου Netflix. Ξέρετε, αυτές που έχουν 80 επεισόδια αλλά τελικά δεν αλλάζει τίποτα. Επανάληψη του ίδιου και του ίδιου, δεν με καταλαβαίνεις, όλα εγώ τα κάνω, θα έπρεπε να με καταλαβαίνεις. Και η ζωή συνεχίζεται στον ίδιο τόνο και στον ίδιο ρυθμό. Όταν είμαι στη φάση, ρε παιδιά, ψάχνω τον εαυτό μου, μήπως τον είδε κανείς. Και να θυμάστε ότι η αυτογνωσία δεν είναι trend, είναι ανάγκη. Γιατί αν δεν είμαι καλή φίλη για τον εαυτό μου, δεν είμαι καλή φίλη για κανέναν. Και δεν μπορώ να εκφράσω και σε κανέναν αυτό που πραγματικά χρειάζομαι. Επίσης,
άνθρωποι που έχουν έρθει αντιμέτωποι με την απώλεια. Προφανώς βιώνουν ένα απίστευτο πόνο και ένα μεγάλο κενό. Πρέπει να μάθουν να ζουν τη ζωή τους, χρειάζεται να μάθουν να ζουν τη ζωή τους χωρίς τους ανθρώπους που αγαπούσαν. Αυτό δεν είναι εύκολο, γιατί μπορεί κάποιος μόνος του να το αντιπαλέψει, χρειάζεται να ζητήσει βοήθεια και αυτή είναι η δύναμή του. Όταν υπάρχει κάποιο παλιό τραύμα, ξέρετε, όσο πιο κοντά γυρίζω σε αυτό, είναι σαν το Wi-Fi. Συνδέονται παντού τα τραύματα, ακόμα και στο παρόν μου. Και κάνω πράγματα ή αποφεύγω να κάνω πράγματα, όχι γιατί στην πραγματικότητα δεν τα θέλω, αλλά γιατί υπάρχει εκείνο το τραύμα το οποίο μου κάνει προβολή στο παρόν μου και μου λέει θα την ξαναπατήσεις. Πρόσεχε. Μία άλλη κατάσταση, στην οποία αν καταλάβω ότι βρίσκομαι είναι ωφέλιμο να ζητήσω βοήθεια, είναι όταν κολλάει το GPS της ζωής μου. Όταν δηλαδή κάνω κύκλους και επαναλαμβάνω τα ίδια λάθη. Εκεί χρειάζεται να υπολογίσω μια νέα πορεία, να βάλω νέα βήματα και να βρω νέους στόχους. Εθισμοί. Όταν το σκρολάρισμα των εθισμών δεν σταματάει. Τη μία είναι το ποτό, την άλλη είναι ο τζόγος, την άλλη είναι οι σχέσεις, οι τραυματικές ή ό,τι βάλει ο καθένας από εσάς. Επίσης, κάτι πολύ κοινό, τα συναισθηματικά ξεσπάσματα. Όταν βγαίνει έκτακτο δελτίο θυμού ή έκτακτο δελτίο κλάματος, όταν εκεί που είμαι θεωρητικά καλά, ξαφνικά θέλω να τους δείρω όλους. Ή είμαι θεωρητικά καλά και αρχίζω και κλαίω χωρίς να υπάρχει κάποιος προφανής λόγος. Όταν θέλω να δω με έναν άλλον τρόπο τη ζωή μου, όταν θέλω να προχωρήσω και να βάλω μία άλλη νότα, και τότε χρειάζεται προφανώς να πάω στον καναπέ ενός ψυχοθεραπευτή και να συζητήσω μαζί του όλες αυτές τις σκέψεις, τις λεγόμενες αρνητικές, που με συνδέουν με βαριά συναισθήματα, όπως ο θυμός, η θλίψη, η λύπη, το άγχος, που δεν είναι ακριβώς συναίσθημα, αλλά τα συναισθήματα είναι η ταραχή, η ανησυχία που συνδέονται με το άγχος. Το άγχος είναι κυρίως νοητική κατάσταση. Όταν λοιπόν βρίσκομαι σε όλη αυτή τη διάθεση ή τέλος πάντων έχω τη διάθεση να κάνω ένα καινούριο φίλο και αυτός ο καινούριος φίλος είναι ο εαυτός μου, να τον ακούσω για πρώτη φορά, να τον γνωρίσω, να δω τι τον πονάει, τι του αρέσει, τι θέλει σε αυτή τη ζωή, τι μπορεί. Ακόμα και αυτή η περίπτωση, δηλαδή να μάθω να έχω αυτογνωσία, που δεν είναι μια γενική έννοια, αλλά μια συγκεκριμένη κατάσταση, να ενισχύσω την αυτοπεποίθησή μου, τότε είναι μια καλή ευκαιρία να γνωριστώ με την ψυχοθεραπεία. Δεν θέλω να πω πάρα πολλά, κάπου εδώ θα σας αφήσω, θα κλείσω, αλλά κλείνοντας θέλω να σας πω ότι σε έναν κόσμο που συχνά δεν ακούει, σχεδόν ποτέ δεν ακούει, η ψυχοθεραπεία είναι η επιστροφή στην ουσία. Είναι εκεί που η ψυχή βρίσκει επιτέλους τη φωνή της. Και να θυμάστε ότι για να βρω τη φωνή μου και να αντέξω να ανοίξω την ψυχή μου και τις σκέψεις μου σε έναν άλλον άνθρωπο που είναι επιστήμονας και θα μου προβάλλει τον εαυτό μου και θα μου δείξει όχι μόνο τα καλά μου και τα δυνατά μου σημεία, αλλά τα δύσκολα σημεία μου, τα κομμάτια μου που πονάνε, τα κομμάτια μου που δυσλειτουργούν, κάθε άλλο παρά αδύναμη είμαι. Γιατί αυτή η διαδικασία θέλει δύναμη και πίστη. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε. Γεια σε όλους.